Πείτε. Σας παρουσιάζω το Dr. Brazil. Άλλο, είμαι ο Dr. Brazil, όπως σας ανέφερε και ο βοηθός μου ο Πάνος. Και σήμερα θα βοηθήσω τον φίλο μου τον Βαγγέλη να ανεβάσει ένα βίντεο για το FIFA. Λοιπόν, αυτό το βίντεο θα γίνει με τυχαίους αριθμούς από αυτό το ζάρι. Θα το δείξω και στην κάμερα. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, ξεκινάμε. Το κούντι. Σελίδα 6. Παίχτης νούμερο 4. Πάμε για τον πρώτο παίχτη μας. Νούμερο 4. Σελίδα 6, παίχτης νούμερο 4. Ασημάκης. Ξεκινάμε πολύ καλά. Πάμε για τον παίχτη νούμερο 2. Σελίδα 6. Παίχτης νούμερο 5. Να δούμε. Με ειδοποιούν από το control. Πάμε για τον τρίτο παίχτη. Σελίδα 1. Παίχτης νούμερο 2. Ο τηλεφωνητής προσφέρει για να φύγει. Ποιος είναι ο Captain Villa. Πάμε για τον παίχτη νούμερο 4. Μισό λεπτό. Με ειδοποιούν από το control. Αρχίζω. Όχι. Με ειδοποιούν από το control. Πρώτη μαλακία για σήμερα. Ξεκινάμε. Σελίδα 6. Σελίδα 6. Παίχτης νούμερο 5. Σελίδα 6. Παίχτης νούμερο 5. Μπραβίσιμο. Ο Μάτζιο, ο μαγικός παίχτης. Πάμε για τον παίχτη νούμερο 5. Σελίδα 4. Σελίδα 4. Παίχτης νούμερο 5. Amore, amore. Amore bieta. Amore servieta. Εδώ πρέπει να το κοντρόλ να κόψω τις μαλακίες.
Σελίδα 2. Παίχτης νούμερο 5. Go to cell 2 and go to the παίκτης number 5. Τι μόσχες, ναι. Τι μόσχες. Ασχολείται αυτός θα δει. Μόσχες. Ένα λεπτάκι. Ναι, σε ποιο παίκτη είμαστε? Πάμε για τον παίκτη νούμερο 7. Παίκτη σελίδα 4. Παίκτη νούμερο 5. Ω, μαγικός αριθμός. Παρακαλώ λίγο την κάμερα. Παρακαλώ λίγο την κάμερα. 5 και 4, 9. Και πού το ζάρι? Εκλάπη και ζάρι. Σελίδα 6. Παίχτης νούμερο 5. Ωχ, ο Ελντράγκο με ειδοποιεί. Πρέπει να πάω να τον ταΐσω. Τι θες για σήμερα? Πάλι το 5. Ο Μαρακανά. Σιγά μην είναι και μαν γάλα, μαν κακάο. Ο Ελντράγκο με ειδοποιεί. Θέλει το τζίνο για πρωινό. Σελίδα 4. Παίχτης νούμερο 6. Και 1 μείον 1 ίσον 9. Τυχαίοι αριθμοί. Με ειδοποιούν από την εταιρεία Φάει και χόρτασε. Πως έχουμε νέες παραγγελίες. Ένα λεπτάκι. Ναι. Δόκτωρ Χοντρός. Ένα λεπτό, Δόκτωρ Χοντρέ. Σελίδα 2. Παίχτης. Και βάλε γκολ, παιχταρά μου. Παίχτης νούμερο 2. 2 και 2, 4 και 5, 9. Τον ξέρω τον τύπο, Ζέσε Ροντρίγκες. Ροντίγκι-ντίγκες. Ήταν στα γκούντις προχτές. Πάμε για τον τελευταίο παίχτη μας. Παίχτης σελίδα νούμερο 2. Και παίχτης νούμερο 2. Σελίδα 2, παίχτης νούμερο 2. Κάτσε με την οποία από το Χοντρός. Τώρα με ειδοποιούν από την άλλη εταιρεία. Με ειδοποιούν από την άλλη εταιρεία. Είναι ο τελευταίος παίκτης, τελειώσαμε. Συμβόλαιο δεν έχω κάνει εγώ. Σε λίγο.